Hello, είμαστε βλάκες. Περίμενε, έκανα skip όλο το intro. Hello, έχει κανένα χρόνο που μου λέτε Τουτσέι, έγινες πολύ αρνητικός επειδή κράζω πολύ. Και σε μια φάση σας πίστεψα, αλλά μετά θυμήθηκα κάτι και ξεχνάτε κάτι. Πάντα έκραζα! Ξέρεις πόσες θερμίδες έκαψες με αυτή την κίνηση? Καμιά! Τι λέει ρε μαλάκα! Βοηθάει τον εγκέφαλο να μάθει πως να σκέφτεται. Σκάσε! Ένας λόγος που έγινα γνωστός ήταν επειδή έκραζα. Απλά τελευταία γίνατε όλοι πιο ευαίσθητοι και τα παίρνετε όλα πιο προσωπικά. Οπότε τώρα όταν κράζω σας χτυπάει εδώ στην καρδιά. Ενώ πριν γελούσατε. Και ο λόγος που κράζω τόσα χρόνια είναι επειδή ναι, είμαστε από τα πιο έξυπνα ζώα, αλλά πάλι είμαστε βλάκες και υποκριτές. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε κάποια. Οπότε σήμερα θα σας δώσω γενικά τυπικά παραδείγματα. Σκέψεις! Λέω τις σκέψεις μου. Πρώτο παράδειγμα. Όταν βλέπουμε εκατομμυριούχο με πολλά λεφτά, λέμε αχ, μακάρι να είχα κι εγώ τόσα πολλά λεφτά. Ενώ είμαστε όλη μέρα στο κινητό και κάνουμε scroll αντί να είμαστε παραγωγικοί. Βλέπουμε ηλίθια βίντεο και βαριόμαστε μόνο που πρέπει να σηκωστούμε από την καρέκλα για να πάμε να κατουρίσουμε. Πώς θα γίνεις εκατομμυριούχος? Δεύτερο παράδειγμα. Λέμε ότι ενδιαφερόμαστε για το περιβάλλον, αλλά δεν κάνουμε τίποτα για το περιβάλλον. Θα σας πω παράδειγμα που βλέπω εγώ ο ίδιος με τα μάτια μου. Όταν πάω για ψώνια με την Κάντια, πάμε σε μια συγκεκριμένη υπεραγορά. Και εκεί που είναι τα λαχανικά υπάρχουν πλαστικές σακούλες και χάρτινες για να βάζεις τα λαχανικά μέσα. Τόσα χρόνια που πάμε εκεί δεν έχω δει ούτε μία φορά, εγώ προσωπικά, να παίρνει κάποιος τη χάρτινη σακούλα. Ούτε μία φορά. Μόνο εγώ και η Κάτια. Όλοι με τις πλαστικές σακούλες. Μα ναι, οι πλαστικές σακούλες βολεύουν γιατί έχουν χερούλια. Ενώ τα χάρτινα πρέπει να τα κρατάς έτσι καλό. Βλάκες. Τόσα χρόνια ούτε ένας. Κάθε φορά που πάω για ψώνια και βλέπω κάποιον να παίρνει πλαστική αντιχάρτινη, ξέρω ότι you're a piece of shit. Τρίτο παράδειγμα. Η αφέλεια. Όχι αφέλεια, αφέλεια. Αυτό το χωρίζω σε μικρούς και μεγάλους. Παιδάκια. Πες ότι βλέπεις εκεί τον Logan Paul να πουλάει Prime, το ποτό του. Εννοείται πως ο Logan Paul δεν έχει ιδέα πως να φτιάχνει ποτά. Απλά έχει βάλει τα μούτρα του πάνω σε ένα ποτό. Όχι, το θέλω, λέει το παιδί. Λες οκ, είναι παιδί, δεν καταλαβαίνει. Του εξηγάς ότι το πουλούν ως ενεργειακό hydration ποτό, που είναι για αθλητές και άτομα που κάνουν γυμναστική. Που όχι μόνο αυτό, αλλά είναι scam. Απάτη. Υπάρχουν βίντεο με αποδεικτικά στοιχεία ότι τα συστατικά στο Prime είναι πολύ λάθος για hydration ποτό. Δηλαδή είναι επικίνδυνο κιόλας να κάνεις γυμναστική και να πίνεις Prime αντί κανένα σοβαρό ποτό. Όχι, το θέλω! Ρε παιδί μου, ο Λόκαν σε κοροϊδεύει για να βγάζει λεφτά. Το θέλω! Εγαμώ το κεφάλι σου. Πώς γίνεται να υπάρχουν ζώα 6 μηνών που αντιδρούν με λογική, ενώ οι άνθρωποι μετά από 10 χρόνια είναι ακόμα τόσο βλάκες? Μα δεν είναι μόνο τα παιδιά, πάμε σε μεγάλους. Boomers. Βλέπεις ότι η χώρα σου πάει κατά διαόλου και συνεχίζεις να υποστηρίζεις και να ψηφίζεις τον ίδιο που το έκανε. Και γενικά να πιστεύεις τους πολιτικούς και την κυβέρνηση. Ρε! Είσαι 60 χρονών! Πότε θα μάθεις ότι λένε ψέματα και κάνουν ψεύτικες υποσχέσεις για να πάρουν την ψήφο σου, για να κερδίσουν και μετά να κάνουν παρανομίες με τα λεφτά των φορολογουμένων, δηλαδή τα λεφτά σου? Το κάνουν ξανά και ξανά εδώ και δεκαετίες. Και όταν έρθει καινούριος πολιτικός λες αυτός φαίνεται καλός, θέλει το καλό της χώρας. Είσαι βλάκας! Άλλο παράδειγμα. Και αυτό είδα και με έκανε να γράψω όλο αυτό το βίντεο. Αν ρωτήσεις κάποιον τι μουσική ακούς και σου πει ακούω κλασική μουσική, ορχήστρα και τέτοια, πολύ πιθανόν η αντίδραση σου να είναι δεν θα έπρεπε να είναι αυτή, αλλά είναι αυτή γιατί είσαι λίγο ηλίθιος και δεν καταλαβαίνεις ότι η κλασική μουσική είναι το αποκορύφωμα της μουσικής θεωρίας. Οπότε σου λέει ακούω κλασική μουσική και λες γιατί εσύ ακούς hip hop ή μη κακό ακούς trap. Συλληπιτήρια. Δεν καταλαβαίνεις από μουσική. Δεν είναι κακό αυτό. Αλλά μετά ο Metro Boomin πάει και κάνει αυτό το πράγμα. Live συναυλία με ορχήστρα, όπου έχεις μίξει trap με ζωντανή ορχήστρα. Γαμάτη ιδέα, το έχουν κάνει κι άλλοι. Και στα σχόλια γράφουν όλοι wow! Θεέ μου, αυτός ο ήχος του φλάουτου είναι τόσο μαγευτικός. Δεν μπορώ να περιγράψω τι με κάνει αυτό το τραγούδι. Είναι απλά καταπληκτικό.
Άμα εννοείς η ορχήστρα που κοροϊδεύες τελικά είναι όλη η μαγιά της φάσης. Αλλά μετά από αυτό το βίντεο που είδες, συνεχίζεις να κοροϊδεύεις τα άτομα που ακούνε κλασική μουσική. Cool! Είσαι 99% βλάκας ή 100%. Άλλο. Ξέρουμε πόσο σκατά είναι τα fast food. Δηλαδή, όντως το ξέρουμε όλοι. Ξέρουμε ότι τα fast food είναι δηλητήριο για το σώμα μας. Και πάλι το τρώμε. Δεν αντέχουμε. Μπράβο μας. Κι εγώ μέσα. Ή πάμε σε εστιατόριο και παραπονιόμαστε για το πόσο ακριβά είναι. Φάει σπίτι σου, stupid! Κάνω κι εγώ το ίδιο πράγμα. Λέμε για την Κίνα. Πω. Χρησιμοποιούν την παιδική σκλαβιά για να φτιάχνουν προϊόντα. Και την επόμενη μέρα πάμε και αγοράζουμε τα εν λόγω προϊόντα. Λέμε ότι μισούμε τα ψέματα. Αχ, δεν αντέχω τους ψεύτες. Αλλά όταν η φίλη σου σε ρωτάει αν φαίνεται χοντρή με το συγκεκριμένο παντελόνι που έχει βάλει και όντως φαίνεται, της λέμε όχι, είσαι κούκλα. Αντί απλά να πεις βάλε άλλο παντελόνι. Μπορεί να είναι κούκλα. Άλλο ρώτησε. Ρώτησε αν φαίνεται χοντρή. Το παντελόνι τι κάνει να φαίνεται χοντρή. Πες της το. Όταν ο φίλος σου λέει yo, έγραψα ραπ κομμάτι, άκου λίγο και το ραπ του ακούγεται σαν ένα ψάρι που πνίγεται. Αντί να του το πεις, λες μπράβο, είσαι ωραίος. Αντί να του δώσεις συμβουλές. Αλλά κατά τα άλλα μισούμε τα ψέματα. Κράζουμε τα κινητά που πλέον μας κατασκοπεύουν, ενώ κρατάμε το κινητό όλη μέρα στο χέρι. Δηλαδή να είμαι στο Twitter και να λέω τα γάμο apps που μας κατασκοπεύουν, ενώ συνεχίζω και κάνω scroll. Θέλουμε να βάλουμε βάρος χωρίς να τρώμε σωστά. Θέλουμε να χάσουμε βάρος χωρίς να τρώμε σωστά. Αυτό το κάνω κι εγώ. Έχω ένα φίλο που μισεί τις υπερσεξουαλικές γυναίκες. Ξέρεις, αυτές που το παίζουν Instagram models ενώ είναι πιο πολύ για OnlyFans. Κατάλαβες, δεν χρειάζεται να βάλω φωτογραφίες. Δεν σέβεται τέτοιες γυναίκες, όπως και οι περισσότεροι άντρες. Αλλά τις ακολουθάει στο Instagram. Ο λόγος που υπάρχουν τέτοιες γυναίκες είναι επειδή όντως παίρνουν followers και βγάζουν λεφτά. Δεν σου αρέσουν τέτοιες γυναίκες, αλλά ακολουθάς τέτοιες γυναίκες. Δεν θα σταματήσουν αν τις ακολουθάς. Είσαι βλάκας. Και αφού είμαστε σε αυτό το θέμα, οι γυναίκες παραπονιούνται για το πόσο μαλάκες είναι οι άντρες. Και όταν έρχεται ένας όντως σωστός και καλός άντρας, είναι φλόρος για σας. Θέλετε έναν bad boy που είναι μαλάκας. Αντιθέτως, οι άντρες θέλουν γυναίκα που να μην είναι φλερτή με όλους. Αλλά αν δεν είναι φλερτή με σένα, σκέφτεσαι αγαμίσου, βαρετή. Βλέπουμε ότι τα παιδιά βγαίνουν από τα σχολεία με 0 γνώσεις. Αλλά συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε το εκπαιδευτικό σύστημα. Γιατί σαν μάνα απλά χαίρεσαι που το παιδί σου λείπει από το σπίτι. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Όταν καθόμαστε σε μπαλκόνι με φίλους και συζητάμε, σε μια φάση πάντα κακολογούμε και κρίνουμε τους άλλους. Άλλα άτομα που δεν είναι εκεί. Αλλά αν ακούσουμε ότι ο τάδε είπε κάτι για εμάς, το μαλάκα λέμε. Και τώρα είναι ο χειρότερος άνθρωπος αυτός για σένα. Ενώ κάνεις ακριβώς το ίδιο. Look. Όλοι κακολογούμε τους άλλους. Και εγώ το κάνω. So, όταν το κάνει κάποιος σε σένα, απλά στο να πάει. Λέω bitch. Άλλο, όταν μαθεύτηκε τις προάλλες ότι η αμερικάνικη κυβέρνηση είπε σοβαρό ψέμα στον κόσμο, δεν θα πω για ποιο θέμα, αντί να το συζητούν στις ειδήσεις, προσπάθησαν στις ειδήσεις να κάνουν τον κόσμο να συζητάει κάτι άλλο με ίσως υπάρχουν εξωγήινοι στη γη. Και αντί να σκεφτείτε ας συζητούν εξωγήινους και μαλακίες, ίσως προσπαθούν να κρύψουν κάτι άλλο. Ας το ψάξω λίγο. Κάθεστε σαν μαλάκες και λέτε μεταξύ σας κουμπάρε, πιστεύεις ότι υπάρχουν εξωγήινοι στη γη? Ναι, εγώ πιστεύω απόλυτα ότι ήρθαν εξωγήινοι στη γη και έτυχε να πάνε στην Αμερική. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πήγαν σε μολ στο Μαϊάμι. Αλλά άτε γαμώτο, δεν έτυχε ούτε ένας να πάρει βίντεο με το κινητό του. Κατά τα άλλα, ο βλάγας ο Τούτσα είναι conspiracy theorist. Τι άλλο? Είστε θρήσκοι, αλλά μόνο όταν σας συμφέρει. Έχω εδώ μια λίστα με πράγματα που απαγορεύει η Αγία Γραφή. Να φοράς χρυσαφικά. Φοράς χρυσαφικά? Καλό. Να κάνεις τατουάζ. Να κουτσομπολεύεις. Αυτό που είπαμε πριν. Έχεις δει γιαγιά να μην κουτσομπολεύει? Πες της το όταν πάει εκκλησία. Να αφήνεις μουσι περιποιημένο. Να πάρεις διαζύγιο. Να αυνανίζεσαι και να βλέπεις πορνό. Καλό. Να φοράς σκισμένα ρούχα. Για κάποιους είναι της μόδας κιόλας. Να τρως χοιρινό και γαρίδες. Στην Ελλάδα? Καλό. Βέβαια, κάποια από αυτά απαγορεύονται μόνο στην Παλαιά Διαθήκη. Γιατί δεν μας σύμφεραν και τα διώξαμε στην Καινή Διαθήκη.
Χέσε τι λέει ο Θεός, είπε ο άνθρωπος. Αυτές είναι υποκρισίες, αλλά γενικά είμαστε βλάκες. Βάζουμε φωτιές, κακοποιούμε τους αδύναμους, τσακωνόμαστε για μαλακίες, απατούμε, δολοφονούμε. Η δολοφονία είναι φυσιολογικό για τα ζώα. Ξέρετε γιατί δολοφονούμε εμείς? Γιατί είμαστε ζώα. Λάθος. Είμαστε πιο ζώα από τα ζώα. Τα ζώα δολοφονούν από ανάγκη. Εμείς δολοφονούμε έτσι κάποτε. Αποφάσισα ότι όλο αυτό το θέμα θα ήταν το πρώτο μου βίντεο του 2024 σε αυτό το κανάλι. Καλά ξεκινήσαμε. Δεν τα λέω για να νιώθετε άσχημα. Κατά βάθος, όλοι ξέρουμε ότι είμαστε ζώα. Στο λεξικό απλά έχουμε χωρίσει τα ζώα με τους ανθρώπους για ευκολία γλώσσας. Βιολογικά είμαστε ζώα. Απλά ήθελα να σας θυμίσω πόσο βλάκες είμαστε. Υπόσχομαι το επόμενο μου βίντεο θα είναι πιο θετικό και χαρούμενο.